βάλετε τα κινητά σας στην αφόρητη λειτουργία για να μην ενοχληθούμε κατά την ώρα της συναυλίας. Τα Χριστούγεννα είναι η εποχή της αναγέννησης μέσα από την αγάπη και το φως. Είναι η πιο σημαντική στιγμή, η πιο σημαντική μέρα του έτους, γιατί μας θυμίζει ότι είμαστε εδώ για κάτι άλλο, για κάτι μεγαλύτερο, εκτός και πέρα από τον εαυτό μας. Είναι η εποχή που φοράμε το λαμπρό μας χαμόγελο. Στολίζουμε την καρδιά και τα σπίτια μας. Εκτιμάμε όσα έχουμε και ενδεχομένως θεωρούμε δεδομένα και ανοίγουμε την αγκαλιά μας γεμάτη διάθεση να προσφέρουμε αγάπη και χαρά μέσα από πολλές, από πράξεις καλοσύνης και γενεοδορίας, να μοιραστούμε όμορφες στιγμές και να φτιάξουμε αναμνήσεις. Είναι η εποχή που επανασυνδεόμαστε, που ανταλλάσσουμε δώρα και ευχές, που γιορτάζουμε την ενότητα, που ανοίγουμε την καρδιά μας στην ελπίδα και σκεφτόμαστε το μέλλον. Είναι η εποχή που η ατμόσφαιρα είναι διάχυτη από μουσική και αγγελικές φωνές που ψέλνουν με κατάνοιξη και άλλοτε με χαρά τη γέννηση του Σωτήρα και την αγάπη που αναγεννιέται στον καθένα μας. Τα μέλη του Ομίλου για την UNESCO Τεχνών Λόγου και Επιστημών Ελλάδος, οι φίλοι μας και όλοι εσείς οι αγαπημένοι μας, που μας τιμάτε απόψε με την παρουσία σας, είμαστε απόψε εδώ με τις καρδιές ανοιχτές στο θαύμα που συντελείται σε λίγες μέρες. Έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε σήμερα 3 καταξιωμένες χοροδίες. Τη χοροδία της Εμπορικής Τράπεζας υπό τη διεύθυνση του κυρίου Σταύρου Μπερή, τη χοροδία του Δήμου Αγίας Παρασκευής υπό τη διεύθυνση του κυρίου Χρήστου Κουτσανίκα και τη χοροδία του Αγίου Βασιλείου Πειραιώς υπό τη διεύθυνση του κυρίου Πρόδρομου Δασιγέλη. Με τα παρακάτω λόγια ενός ξένου δοκιμιογράφου, θα ήθελα να προσκαλέσω την πρόεδρό μας του Ομίλου, την κυρία Νίνα Διακοβασίλη, για έναν σύντομο χαιρετισμό. Ευλογημένη είναι η εποχή η οποία εμπλέκει ολόκληρο τον κόσμο σε μια συνωμοσία αγάπης. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και από μένα. Πριν ξεκινήσω, θα ήθελα να ευχαριστήσω το Δήμο Καλιθέας για την παραχώρηση του Δημοτικού Θεάτρου και ιδιαίτερα τον Αντιδήμαρχο Πολιτισμού, κύριο Γερολιμάτο, που μας άνοιξε και την πόρτα του και την καρδιά του για να πραγματοποιήσουμε τη σημερινή συναυλία. Σας καλωσορίζουμε λοιπόν θερμά στη σημερινή χριστουγεννιάτικη συναυλία, μια βραδιά γεμάτη μουσική, χαρά και γιορτινή ατμόσφαιρα. Είμαστε ιδιαίτερα ευτυχείς που βρισκόμαστε όλοι μαζί εδώ για να μοιραστούμε τη μαγεία των Χριστουγέννων μέσα από τις μελωδίες και τις φωνές των χοροδιών μας και να νιώσουμε την ειρήνη να κατακλείζει τις ψυχές μας, που είναι το φως, το θεμέλιο της αρμονίας και της αλληλεγγύης μεταξύ των ανθρώπων. Ειδικά, κυρίες και κύριοι, σε έναν κόσμο που σήμερα ταλανίζεται από συγκρούσεις και διχόνοιες. Η ανάγκη για ψυχική γαλήνη παραμένει διαχρονική και επίκαιρη. Αυτός θα μας προσφέρει σήμερα η σημερινή συναυλία, που είναι πολλά περισσότερο από μια μουσική εκδήλωση. Είναι μια ευκαιρία να νιώσουμε τη δύναμη της μουσικής που μας ενώνει, μας συγκινεί και μας ταξιδεύει. Είναι μια στιγμή να αφήσουμε για λίγο στην άκρη την καθημερινότητά μας και να αφηθούμε στο πνεύμα των εορτών, γεμίζοντας την καρδιά μας με ζεστασιά, ελπίδα
και αγάπη, νιώθοντας έτσι και το θείο μήνυμα της γέννησης του Θεανθρώπου. Θα ήθελα να εκφράσω τις θερμές μου ευχαριστίες στους μαέστρους και τους χοροδούς που εργάστηκαν με αφοσίωση και πάθος για να μας προσφέρουν αυτή τη μοναδική εμπειρία. Επίσης, ένα μεγάλο ευχαριστώ, κυρίες και κύριοι, σε όλους εσάς που στηρίζετε με την παρουσία σας τις πολιτιστικές μας δράσεις. Η συμμετοχή και το χειροκρότημά σας είναι η μεγαλύτερη ανταμοιβή για όλους όσοι συνέβαλαν στη διοργάνωση της απόψινής βραδιάς. Ας επιτρέψουμε στη μουσική λοιπόν να γίνει ο οδηγός μας σε ένα ταξίδι συναισθημάτων. Ας τραγουδήσουμε και ας ονειρευτούμε μαζί. Εύχομαι ολόψυχα σε όλους σας, καλά Χριστούγεννα, με υγεία, χαρά και αγάπη για εσάς και τις οικογένειές σας. Καλή σας διασκέδαση. Ευχαριστώ. Και πριν καλέσω την χοροδία της Εμπορικής Τράπεζας, θα σας διαβάσω ένα πολύ σύντομο βιογραφικό. Η χοροδία λοιπόν της Εμπορικής Τράπεζας ιδρύθηκε το 1964 με την πρωτοβουλία, γυαλίζει συγγνώμη και δεν βλέπω κιόλας, φιλόμουσων υπαλλήλων υπό τη διεύθυνση του μαέστρου Θρασίβουλου Κάβουδα. Το 1993 στη διεύθυνση ανέλαβε ο κ. Σταύρος Μπερής. Μετά τη διακοπή λειτουργίας της Εμπορικής Τράπεζας και στις αρχές του 2014, τα μέλη της χοροδίας ίδρυσαν το Σύλλογο Φίλων Χοροδιακής Μουσικής με σκοπό τη διατήρηση και τη συνέχιση της πολυβραβευμένης χοροδίας της Εμπορικής Τράπεζας. Το 1965 η χοροδία έκανε την πρώτη της εμφάνιση στο εξωτερικό. Από τότε έχει δώσει πάμπολες συναυλίες σε σχεδόν όλες τις χώρες της Ευρώπης. Έχει διακριθεί με πρώτα και τρίτα και δεύτερα βραβεία. Η χοροδία μέχρι σήμερα έχει δώσει πάνω από 1.200 συναυλίες στα μεγαλύτερα θέατρα της χώρας, εξυπηρετώντας συχνά και κοινοφελείς σκοπούς παράλληλα με την καλλιτεχνική της προσφορά. Έχει συνεργαστεί με την Διεθνή Ολυμπιακή Επιτροπή, με την Κρατική Ορχήστρα Αθηνών και πολλές άλλες αξιόλογες ορχήστρες. Σαν ιδρυτικό μέλος της στέγης ελληνικών χοροδιών έχει συνεργαστεί με τις περισσότερες ελληνικές χοροδίες. Στο τέλος έχει παρουσιάσει έργα Ελλήνων και ξένων συνθετών, δεν θα σας αναφέρω, είναι πάρα πολλά. Στο πιάνο θα συνοδεύσει σήμερα η κυρία Κατερίνα Καραμπάτσα και η διεύθυνση είναι του κυρίου Σταύρου Μπερή. Το θερμό σας χειροκρότημα. Καληνύχτα,
σόλο στο White Christmas θα τραγουδήσει ο βαθύφωνος Κώστας Φλωράκης.
κατανοητό, είπαμε ότι η κυρία Βραχονιάννη είναι αδιάθετη, οπότε δεν θα εξετελέσουμε το επόμενο κομμάτι. η χοροδία της Αγίας Παρασκευής. Θα σας διαβάσω το ιστορικό της. Η μεικτή χοροδία του Δήμου Αγίας Παρασκευής ιδρύθηκε το Μάρτιο του 1999 και αποτελείται από ερασιτέχνες, ταλαντούχους χοροδούς. Στο διάστημα ύπαρξης της η χοροδία έχει εμφανιστεί με εξαιρετική επιτυχία σε περισσότερες από 400 συναυλίες σε όλες σχεδόν τις πόλεις της Ελλάδος, εξυπηρετώντας εκτός της καλλιτεχνικής της προσφοράς και κοινωνικούς φιλανθρωπικούς σκοπούς. Σταθμοί στην πορεία της χοροδίας υπήρξαν η συμμετοχή στο Διεθνές Φεστιβάλ Χοροδιών Κυριακ στη Ρουμανία και στο Διεθνή Διαγωνισμό και Φεστιβάλ Χοροδιών Αντώνιο Βίβαλτη στη Βουλγαρία με τεράστια επιτυχία προσπώντας πρώτο και δεύτερο βραβείο. Η συμμετοχή της χοροδίας στις ιστορικές συναυλίες όλη η Ελλάδα για το μύθο και η νύχτα μαγικιά προς τιμή του μεγάλου μας συνθέτη Νίκη Θεοδωράκη στο Μέγαρο Μουσικής Αθηνών και στο Παναθηναϊκό Στάδιο, η πρόσφατη συμμετοχή στη μεγαλειώδη συναυλία της Όνης στη Θεσσαλονίκη και συναυλία αφιέρωμα στο Μάνο Κατζηδάκη σε συνεργασία με τους 100 κιθαρίστες του Βαγγέλη Μπουντούνη
Ήταν μια τεράστια αναγνώριση και μια απέραντη τιμή για τη χοροδία ειδικότερα και για το Δήμο Αγίας Παρασκευής γενικότερα. Η συνεργασία της με τον εξαίρετο τραγουδιστή Βασίλη Λέκα σε έργα του Μίκη Θεοδωράκη, καθώς και η σύμπραξή της με τη χοροδία της ΕΡΤ, θα μείνει ανεξίτηλη στη μνήμη όλων των συμμετοχών. Το ρεπερτόριο της χοροδίας περιλαμβάνει έργα από τη Βυζαντινή εποχή μέχρι και των σύγχρονων Ελλήνων συνθετών. Η χοροδία είναι μέλος της Στέγης Χοροδιών Ελλάδος και της Ένωσης Χοροδιών Ελλάδος. Φιλοδοξία της εκάστοτε διοίκησης του Δήμου Αγίας Παρασκευής είναι να συνεχιστεί αμείωτα η εξονόμενη και ποιοτική συμμετοχή της χοροδίας στο χοροδιακό γίγνεσθε της Ελλάδας και του εξωτερικού. Η καλλιτεχνική διεύθυνση έχει ο μαέστρος Χρήστος Κουτσονίκας και στο πιάνο ο Δημήτρης Χρυσανθακόπουλος.
πέσει τίποτα πίσω.
προσέχω, τώρα μην περάσουμε. Oh
Σας έκανα να μην χειροκροτήσετε γιατί η λειτουργία είχε 4 μέρη και είναι συνεχόμενη. Γι' αυτό σας ευχαριστώ πάρα πολύ που χειροκροτήσετε και ανάμεσα. Το σόλο είναι η Βιλή Παπακοσταντίνου. Χειροκροτήστε μέχρι να βγάλω τους ακαδημικούς.
Το μεικτό φωνητικό σύνολο της χοροδίας του Αγίου Βασιλείου Πειραιώς δημιουργήθηκε τον Νοέμβριο του 1982 από μια μικρή ομάδα τακτικά και συνειδητά εκκλησιαζόμενων πιστών. Έκτοτε η χοροδία συμμετέχει ανελιπώς στη δεύτερη Θεία Λειτουργία κάθε Κυριακή της περιόδους Οκτώβριο έως Μάιο. Δίνει 2 πανηγυρικές συναυλίες το χρόνο στον Ιερό Ναό, Χριστούγεννα και Πάσχα, και συμμετέχει στις εορταστικές εκδηλώσεις της Ενορίας και της Ιεράς Μητροπόλεως, καθώς και διάφορων συλλόγων και σωματείων. Το 1997 αναγνωρίστηκε από το Πρωτοδικείο Πειραιώς ως πολιτιστικό, κοινοφελές και μη κερδοσκοπικό σωματείο. Παράλληλα με τη λειτουργική της κατάρτιση στην εκτέλεση ελληνικής και ρώσικης ορθόδοξης πολυφωνικής μουσικής, διαθέτει πλούσιο ρεπερτόριο με έργα προκλασικών, κλασικών και Ελλήνων συνδετών, ως και παραδοσιακά τραγούδια πολλών χωρών και spirituals. Το 2007, υπό την αιγίδα της Ιεράς Μητροπόλεως Πειραιώς, οργάνωσε την περίοδο του Πάσχα την πρώτη χοροδιακή συνάντηση εκκλησιαστικής υμνολογίας με την επωνυμία Ορθόδοξη Πολυφωνία. Μέχρι σήμερα έχουν πραγματοποιηθεί 7 συναντήσεις. Η αναδιετία πραγματοποίησή της με τη συμμετοχή αξιόλογων χοροδιακών σχημάτων από όλη την Ελλάδα έχει γίνει θεσμός στα μουσικά πράγματα της πόλης. Με την ευκαιρία του εορτασμού των 25 χρόνων μουσικής προσφοράς κυκλοφόρησε δίσκο Αθήνας με πασχαλινούς ύμνους. Το 2008 η χοροδία συνδιοργάνωσε με τη Στέγη Χοροδιών Ελλάδος και συμμετείχε στην παρουσίαση Επτάτων στον Ιερό Ναό του Αγίου Βασιλείου, αφιερωμένη στη θρησκευτική μουσική. Έχει δώσει πολλές συναυλίες σε διάφορες πόλεις της χώρας, στην αίθουσα της Φιλολογικής Στέγης Παρνασσού και στο Δημοτικό Θέατρο Πειραιώς και έχει ψάλει σε πολλούς μητροπολιτικούς ιερούς ναούς της Ελλάδος. Η χοροδία έχει διακριθεί με πάρα πολλά βραβεία, δεν θα σας τα διαβάσω γιατί ήδη έχετε κουραστεί. Τον Ιούνιο του 2016 η χοροδία έδωσε μεγάλη συναυλία με κοσμικό ρεπερτόριο στο ανακαινισμένο Δημοτικό Θέατρο Πειραιά υπό τον τίτλο του Ουρανού και της Γης, με στόχο την καθιέρωση αναδιετία ενός νέου θεσμού προσφοράς στο μουσικό γίγνεσθε του Πειραιά. Ήδη η χοροδία έχει συμπληρώσει 40 χρόνια ανεδιοτελούς μουσικής προσφοράς στον Ιερό Ναό του Αγίου Βασιλείου και στη γενέθλια πόλη του Πειραιά. Η χοροδία από την ίδρυσή της διευθύνεται από τον κύριο Πρόδρομο Δασιγέλη. Στο πιάνο η Δεσποινής Νίκη Πριμέτα και ο Δημήτρης Χρυσανθακόπουλος.
Στο σόλο η Ζηνοβία Κατραμάδου, 15χρονη, τρίτη γενιά χοροδών. Εδώ πρέπει να υπομνηματίσουμε ότι εκτάκτος, λέει το τραγούδι αυτό, εκτός προγράμματος, χωρίς να έχει κάνει ιδιαίτερες πρόβες, λόγω ασθένειας και αδυναμίας της κυρίας Σοπράνου. Μέρι Γκριντάκη, η αγαπητή μας. Η οποία παρευρίσκεται εδώ, είναι δίπλα μας, εδώ κοντά μας, αλλά δυστυχώς οι ασθένειες που κυκλοφορούν μας έχουν γονατίσει όλους. Ευχαριστώ. Thank you.
θέατρα γνώρισής. Στο επόμενο τραγούδι θα παρουσιάσω εγώ την σολίστα που είναι η Φωτεινή Κοντή. Παρακαλώ.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τις σολίστες μας, όλους τους χοροδούς και τη νέα πιανίστα μας. Μπράβο, μπράβο. Ευχαριστούμε πολύ τον αγαπητό Κεσμίτα, τον Χρήστο Κουτσονίκα, να έρθει πάνω, να διευθύνει με όλους τους υπόλοιπους χοροδούς που βρίσκονται τυχόν εδώ, το Άγια Νύχτα. Θέλω να παρακαλέσω ιδιαίτερα, μια και είστε μαέστρο στη σκηνή, να το διευθύνετε εσείς. Αχ, καρδιά μου, θα ήθελα εσείς. Δεν θέλω εγώ. Δεν θέλω εγώ. Ακούσαμε, γεννήσαμε τον Χριστό 3 φορές. Χριστός γεννάται είπε η εποχή. Χριστός γεννάται είπε η προδία της Αγίας Παρασκευής. Χριστός γεννάται είπε η προδία του Αγίου Βασιλείου. Κυρίως ανεβείτε εσείς, μην κάθεστε. Δεν θα μιλάω έτσι ώρα. Ανεβείτε εσείς. Επίσης, ακούσατε σε πολλά κομμάτια κοινά. Ξέρετε το ρεπερτόριο μεταξύ είναι περιορισμένο. Δεν έχουμε μεγάλο ρεπερτόριο. Έτσι μερικά κομμάτια ήταν κοινά, αλλά με διαφορετικές διασκευές. Και πίσω να το ευχαριστηθήκατε. Ή όχι. Είχα συμφωνήσει με τον αγαπητότατο πρόσωπο Βασιλεύη, τον μαέστρο του Αγίου Βασιλείου, να διευθύνω εγώ την Αγία Νύχτα. Αλλά αφού είναι στη σκηνή, θα μου κάνει τη χαρά να διευθύνει. Yeah.
παρουσία όλων, το κλίμα, τι να πω, οι μαέστροι, οι φωνές των χοροδών σας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ, κύριε Ταξιγέννη, σε εσάς, στον κύριο Κουτσονίκα, στον προηγούμενο, τον κύριο Περίο, ο οποίος έφυγε λόγω υποχρεώσεων. Μέσα από την καρδιά μου σας ευχαριστούμε πάρα πολύ σαν όμιλος UNESCO, εθνόλογο και επιστημόνη λάθος, γιατί πέσαμε σε μια κακή συγκυρία σήμερα. Ο Δήμος έχει συμβούλιο για το οικονομικό έτος που κλείνει. Οπότε δεν είχαμε την ευκαιρία να σας παρακολουθήσουμε. Όμως σας υπόσχομαι ότι του χρόνου, εάν αποδεχτείτε ξανά την πρόσκλησή μας, να είναι σε μια συμβατή ημερομηνία και με το Δήμο, οπότε να έρθουν περισσότεροι καλλιτεάτες να θαυμάσουν αυτό το υπέροχο έργο. Μένω ευγνώμων να ευχηθώ σε όλους σας καλά Χριστούγεννα, με υγεία, ειρήνη πάνω απ' όλα και ευτυχία και ευλογία στις οικογένειες όλων. Thank you.